Μια νέα επιτυχία των ρωσικών δυνάμεων που μάχονται στην κατεύθυνση του Κουράχοβο, δηλαδή στο άλλο μέτωπο, νότια του Ποκρόβσκ, έχουμε σήμερα, όπως ανακοίνωσε πριν από λίγο το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, καθώς κατάφεραν να υπερκεράσουν την αντίσταση των Ουκρανών στον οικισμό Ζελανόε Βιτορόγε και να τον θέσουν και αυτόν υπό τον πλήρη έλεγχό τους, ανοίγοντας πλέον περισσότερο το δρόμο για τον οικισμό της Αλεξανδρούπολης, του χωριού που έχει την ίδια ονομασία με τη δική μας πόλη στη Θράκη, στο οποίο ήδη κατευθύνονται από τα νότια, από τον οικισμό Οστρόε που κατέλαβαν πρόσφατα, από τα ανατολικά, καθώς επελάβρουν με ταχύ ρυθμό από την πόλη της Γκρασνογκόροβκα, και τώρα πλέον και από τα βόρεια, καθώς ήδη οι ρωσικές δυνάμεις κινούνται προς τα εκεί, ώστε να τον σχεδόν περικυκλώσουν και να αναγκάσουν έτσι όσους Ουκρανούς βρίσκονται εκεί να τον εγκαταλείψουν. Με αυτή την κίνησή τους, οι Ρώσοι που θα προωθηθούν προς τα νότια από τον οικισμό Ζελανόε Βιτορόγε θα μπορέσουν να συνδράμουν και τις μονάδες που μάχονται στο Γκόρνιακ, πλαγιοκοπώντας τους Ουκρανούς και απειλώντας τους να τους αποκόψουν από τη σύνδεσή τους με την Κουραχίβκα, καταλαμβάνοντας το δρόμο που ενώνει τις δύο πόλεις, και έτσι να τους θέσουν το δίλημμα αν θα μείνουν να πολεμήσουν μέχρι τέλους ή θα υποχωρήσουν για να μην εγκλωβιστούν και πέσουν στα χέρια των Ρώσων. Τελικός στόχος είναι φυσικά η πόλη του Κουράχοβο, αλλά τώρα προέχει ο οικισμός της Αλεξανδρούπολης και η κομμόπολη Γκόρνιακ, τη στιγμή μάλιστα που λίγο παραδίπλα στην κατεύθυνση του Γκλεντάρ οι ρωσικές δυνάμεις μετά την κατάληψη της πόλης ξεκίνησαν να θέτουν σε δράση τα νέα σχέδιά τους για την περαιτέρω πρόθεσή τους προς τα βόρεια, που θα αλλάξει όλο το σχεδιασμό των Ουκρανών για την περιοχή, αφού τίθονται πλέον σοβαρά ζητήματα περικυκλώσεων Ουκρανικών μονάδων, άνδρες εκ των οποίων θα πρέπει να επισημανθεί ότι αρνούνται να πολεμήσουν και έχουν αρχίσει διαμαρτυρίες στο συγγενό τους και διώξεις για λιποταξία. Αναλυτές μάλιστα εκφράζουν τη γνώμη ότι η σημερινή κατάσταση των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων θυμίζει γεφύρι που καταραίει κομμάτι-κομμάτι μέχρι που θα πέσει όλοι στο ποτάμι, και οι Ουκρανοί στρατιώτες απλά θα σηκώνουν τα χέρια και θα παραδίνονται στους Ρώσους. Όπως και να έχει, τώρα είναι η ώρα της Αλεξανδρούπολης, την οποία και περικυκλώνουν οι ρωσικές δυνάμεις.